Δημήτρη Σταυρακάκη, καλώς όρισες. Βρήκα, Δημήτρη. Να είσαι καλά. Εδώ πέρα θα συζητήσουμε πολλά πράγματα. Να πούμε, φίλες και φίλοι, ότι το τραγούδι που ακούτε είναι το «Πάντα με τσάθα το λαλό». Είναι από το πρώτο CD που είχες γράψει, Δημήτρη. Ναι. Να πω και εγώ με τη σειρά μου, Δημήτρη, καλησπέρα σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά. Υγεία πάνω απ' όλα και ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Να είσαι καλά, Δημήτρο. Θα σάσουν, ας πούμε. Εντάξει. Να πούμε ότι έρχεσαι από την Καργαδιώτισσα, από ένα καλό χωριό. Ναι, Καργαδιώτισσα, ναι. Πες μας λίγο τις δισκογραφίες που είχες κάνει μέχρι τώρα. Εντάξει, εδώ «Πάντα με τσάθα το λαλό» είναι το πρώτο CD, πρώτο δίσκος. Να ακούσουμε ένα τραγούδι. Να ακούσουμε, με ποιο να ξεκινήσουμε? Το «Πάντα με τσάθα το λαλό». Πάμε να τα ακούσουμε. Πάντα με τσάθα το λαλό, αμάν, αμάν, πάντα με τσάθα το λαλό. Πάντα με τσάθα το λαλό, κι όπου το βγάλει βράση, άντε σαμάν, κι όπου το βγάλει βράση. Γη που θα σάσει, γη που θα σάσει μια δουλειά, αμάν, αμάν, γη που θα σάσει μια δουλειά. Γη που θα σάσει μια δουλειά, γη που θα σοχαλάσει, γη που θα σάσει μια δουλειά, γη που θα σοχαλάσει. Ποτές και πότες, ποτές και πότες πορπατώ, αμάν, αμάν, ποτές και πότες πορπατώ. Ποτές και πότες πορπατώ, και πότες στέκω, πότες και πότες πορπατώ, και πότες στέκω. Και πότες, και πότες αγραφώ, αμάν, αμάν, και πότες αγραφώ. Και πότες αγραφώ, και πότες στέκω.
πότες θέτω και πότες αγρακώ και πότες θέτω. Ακούσαμε λοιπόν από τον πρώτο σου δίσκο το «Πάντα με τσάθα το λαλό». Πες μας, μίλησέ μας για αυτό το κομμάτι. Ναι, η μουσική είναι εδώ δική μου. Η στίχη είναι παραδοσιακή. Αλλά πώς βγήκε ο σκοπός. Ναι, πώς βγήκε το τραγούδι αυτό, πώς βγήκε. Ο σκοπός τον έχω ονομάσει βέβαια και σκοπός του Σμπόκου. Έτσι. Λοιπόν, είμαστε εκεί στο Ηράκλειο, σε ένα χώρο που σμίγαμε τον Αντώνη τον Σμπόκο. Ένας που έχει φύγει από τη ζωή. Πολύ καλός φίλος και συγγενής. Και πήγαινε πάνω κάτω αυτό στο καφενείο, τα χέρια πίσω. Είμαστε εκεί απόγευμα τώρα, λίγα άτομα στο καφενείο. Και εγώ βαριόμουν εκεί, κάνω το κοντίνο και το ακολούθησα έτσι λίγο. Πήγαινε ο Αντώνης πάνω κάτω και έλεγε πάντα με τσάθα το λαλό και όπου τον βγάζει βράσει. Και βγαίνει ο σκοπός, ας πούμε, έτσι. Κατάλαβα. Κατάλαβες. Και βάλαμε κι άλλο ένα στίχο μετά. Η στίχη είναι λοιπόν εδώ παραδοσιακή. Και οι δύο στίχοι, έτσι. Ναι. Ο πρώτος στίχος βέβαια υπάρχει σε ένα βιβλίο του Κωνσταντζάκη. Να. Μίλησε μας λίγο για το πρώτο CD. Πόσα κομμάτια έχει μέσα? Έχει 12. Οι στίχοι μέσα στα κομμάτια αυτά, η μουσική. Πιο πολύ στίχη είναι παραδοσιακή. Και οι υπόλοιποι? Οι υπόλοιποι είναι κάποιον φίλο, έτσι. Γράφει μέσα βέβαια το. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Εντάξει, πού θα μας πας τώρα, τι ακούσουμε τώρα? Να ακούσουμε τώρα Ερωτόκριτο από το πρώτο δίσκο πάλι. Εντάξει, πάμε να το ακούσουμε. Και σκλάβο του κρατήνε και δουλευτής του εγγραφτικά και μεταξυνονείμαι. Ο έρωτας ανήφαντης με πονηριά με γίνει, αραχνιέστε σε ψηλή και πιάστηκα σε εκείνη. Μα πιαστικά μπερδευτικά, ξεμπερδεμό δεν έχω. Κοίτα πως βλέπω το κακό, το βλάψιμο γατεύω. Όλη η μερνή στη στόρηση εκείνης που με κρίνει, μου βάνει μες στο λογισμό και εκεί μου την αφήνει. Θέσω να αποκοιμηθώ, τα μάτια μου ως κλείσου, μου δείχνει πως τα χείλη σκυφτούν να με φιλήσουν. Όφου κακό που με βρήκε, ποια ώρα να είναι εκείνη, να είναι απαγώματο γδυμνό, κοπέλι δεν μ' αφήνει. Η αρχή τον πολλά μικρή κι αφάντη δίχως άλλο, μα το μικρό με το καιρό εγίνει και μεγάλο. Λόγια σαν να τη θωρώ κι ως τη θωριά να σώνω και με τα χείλη να περνώ και να μη δεν ξαπλώνω. Μα ξαφνικά κοριζικός επιάστηκα στο βρόχι, που το μορφότζι πρόσωπο πάντα στεμένο το έχει. Μα τυφλωμένος βρήνομαι, τα κάνω
κατέχω και έχασα το λογαριασμό. Σε ποιο μονού δεν έχω, ποιο μπορέσει ο λογισμός δεν έχει να βοηθήσει. Έτσι π' αγγίξει πέφτει μια και τσερωθιά συγκρίση. Ποιος τε που να μας ζωντανός παιδάν έχω μεγάλη. Μάγαρι να μ' ολότσεγε να με κανένα θάγει. Ακούσαμε λοιπόν τον Ερωτόκριτο. Πες μας, Δημήτρη, πώς επέλεξες τους συγκεκριμένους στίχους? Μ' άρεσε αυτό που λέει ο Ερωτόκριτος, μιλάει και λέει του φίλου του. Είναι ερωτευμένος και δεν πάρει μιλήσει πουθενά και μιλάει πρώτη φορά στο φίλο του. Του λέει τι έχει πάθει τώρα. Αυτό επέλεξε έτσι. Εδώ παίζει ο Γιώργης στο Βραγκάτσι Λαγούτο. Παίζει σε όλο το δίσκο, το πρώτο, και στο δεύτερο παίζει κάποια τραγούδια. Ποιοι άλλοι συμμετέχουν? Εδώ ο Κώστας ο Βαρκάτης παίζει κιθάρες, 20. Στο πρώτο μιλάμε τώρα, έτσι. Σε αυτό εδώ. Ωραία, ωραία. Βασικά ο Γιώργος Σταυρακάτης έχει παίξει τα λαγούτα. Ένα πολύ, είμαι συγγενής βέβαια. Τον Κρούστα είναι ο Γιώργης. Φοβερό λαγούτο. Να είναι καλά. Λοιπόν, να ακούσουμε τώρα ένα ριζίδικο στον Άι Γιώργη στο Σελί. Θέλεις να μας πεις λίγα λόγια για αυτό το κομμάτι? Ναι, εδώ πάλι το έχει το τραγούδι, το άκουγα από ένα θείο μου εκεί που το έλεγε κουβεντιαστά και έβρικα και εγώ ένα σκοπό εδώ γνωστό βέβαια, μουσική ριζίδικο, και έχω πει και μια μαντινάδα μετά. Λέει το ριζίδικο εδώ, λοιπόν, παραδοσιακή στίχη μου εσύ. Στον Άι Γιώργη στο Σελί, παράνω παρακάτω, κάθονται δυο νοικοκυροί, δυο βαροκουραδάροι. Ο γης τον άλλο αναρωτά πόσα είναι τα σφαχτά σου. Μα την αλήθεια σύντεκνε δεν τα έχω μετρημένα. Οψές, ταχιά τα μέτρησε ο γιος μου και ο βοσκός μου. Και παρατρία πρόβατα ήτανε 3.000, χωρίς τα τσιαρολίβανα. Και έχει μια μαντινάδα μετά και λέει δεν πάω πλέον στα πρόβατα, πουλήσετε τα ζάμου και φάγανε τις νόμους μου τα βορειοβάσταγα μου. Ποια είναι η μαντινάδα αυτή? Παραδοσιακή. Και η στίχη του ριζίτικου, έτσι. Ναι. Πάμε λοιπόν να τα ακούσουμε και αμέσως μετά από το ριζίτικο θα περάσουμε στα πρώτα απαραίτητα διαφημιστικά μας μηνύματα και επιστρέφουμε εδώ κοντά σας. Να πούμε και πάλι ότι ακούτε ράδιο Χερσόνησο 97,2 και είναι εδώ πέρα κοντά μας στην εκπομπή μας ο Δημήτρης Σταυρακάκης. Δεν τα έχω
μέτρησε. Ο γιος μου κι ο βοσκός μου. Ο γιος μου κι ο βοσκός μου. Και παρατρία πρόβατα. Ήτονε 3.000. Ήτονε 3.000. Χωρίστα καιρό γύβανα. Δεν πάω πιο στα προβάτα. Δεν πάω πιο στα προβάτα. Πουλήσε τετάζα μου. Πουλήσε τετάζα μου. Και φάγανε τσινό μου.